Καλησπέρα φιλαράκια, καλησπέρα, συννεφιασμένο σήμερα εδώ να θέλω να σας δείξω κάτι μερικά. Με ρωτάνε φίλοι, με ρωτάνε κάποιοι φίλοι για κάποια πράγματα. Παιδιά, όταν τελειώνω κάποιο βίντεο θα το ανεβάζω, μη με ρωτάτε, γιατί δεν μπορώ να γυρίζω βίντεο ένα λεπτό ή να βγάλω φωτογραφίες άσχετες. Με ένα βίντεο μπορώ να σας τα λέω όλα. Λοιπόν, καταρχήν το εκκλησάκι δεν το έχουμε τελειώσει ακόμα, το βλέπετε. Έτσι, να κάνουμε μία... να σας δείξω μερικά πράγματα εδώ, να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνει. Το εκκλησάκι το βλέπετε, δεν το έχω τελειώσει ακόμα. Εδώ θα μπει άλλο ένα στρούλος επάνω και άλλο ένα τέτοιο σύστημα θα μπει εδώ επάνω. Έτσι και θα κοπεί από εδώ μέσα για να γίνουν οι καμάρες. Δεν είναι τελειωμένο ακόμα το εκκλησάκι. Βλέπετε η πορτούλα. Εδώ θα μπουν τα μικρά κεραμιδάκια. Αυτή είναι η πορτούλα. Αυτή είναι η πορτούλα. Δεν το έχω τελειώσει ακόμα, παιδιά, το τέτοιο. Λοιπόν, το συντριβάνι. Πάμε να δούμε λίγο το συντριβάνι πάλι. Έχουμε τρουλού τρουλού το βίντεο απόψε. Αυτό είναι άσχετα. Αυτή είναι για τις μέλισσες. Ένα... Το συντριβανάκι μας είναι εδώ. Καλά, έχουμε βιδαλάκι εδώ φτιάξει. Όταν φτιάχναμε το σπορείο. Χαμός. Έχουμε βγάλει το νερό από μέσα γιατί έχουμε κάποιο θέμα, δεν θα σας πούμε το θέμα, ας πούμε να πάει. Ένα καλό είναι να μην βάζετε μέσα ψάρια όταν βάφετε ή περνάτε με το συντριβάνι σας με κάποιο χρώμα, αλλά να το αφήνετε κάποιο χρονικό διάστημα να εξεμυρίζει. Παρακάτω δεν λέω τίποτα, οκ. Okay. Λοιπόν, με ρωτάτε για το τροχόσπιτο που φτιάχνω σε ποια κατάσταση είναι. Λοιπόν, το τροχόσπιτο μας, παιδιά, είναι αυτό. Δεν έχουμε κάνει ακόμα τίποτα. Είναι σε αυτή την κατάσταση που βλέπετε, έτσι, δεν έχουμε κάνει τίποτα, δεν θα πατήσει εδώ επάνω το πλαϊνό του τροχόσπιτου που φτιάχνω, γιατί θα μπουν γωνίες εδώ, θα μπουν γωνίες και θα έρθει ακριβώς μέχρι εδώ, ώστε θα κερδίσουμε ακόμα λιγότερο από μισό μέτρο. Έτσι, λοιπόν, βλέπετε, έχω φτιάξει τα δύο φτερά, έχω φτιάξει τα δύο φτερά, έχω τελειώσει τα δύο φτερά, τα μορτισέρ, οι σούστες. Μπροστά πρέπει να βάλω το σύστημα το οποίο θα τραβάει το τροχόσπιτο, το οποίο θα πάει η ντουλάπη μπροστά, περίπου μισό μέτρο ντουλάπη και ένα μέτρο που θα περισσεύει το σύστημα που θα τραβιέται, δηλαδή αυτό θα είναι ένα μέτρο έξω από το τροχόσπιτο και αυτό εδώ θα το βάλω μετά στο τέλος, απλά δεν έχω φτιάξει ακόμα τίποτα, okay. Θα είναι δηλαδή αυτό μισό μέτρο, ένα μέτρο έξω αφού τελειώνει το ντουλάπη. Δηλαδή εδώ μπροστά στην ουσία θα μπει ντουλάπι, έτσι, ένα ντουλάπι θα πάει μέχρι εδώ, ξέρω εγώ, έτσι, και από εκεί και πέρα το σίδερο αυτό που είπαμε που θα τραβιέται, η ρημούλκα θα είναι ένα μέτρο. Δεν είναι τελειωμένο ακόμα τίποτα, πάμε να δούμε λίγο το σπορείο, να δείτε σε ποια κατάσταση έχω φέρει. Μην με ρωτάτε, όταν κάποια στιγμή το τελειώσω θα ανεβάσω βίντεο, απλά για να τελειώσω έχουμε ξεκινήσει, θέλει λίγο χρήμα, έτσι. Δεν είμαστε και φοπλιστές. Λοιπόν, αυτό μου έχει πάει τώρα μέχρι τώρα γύρω στα 400 ευρώ. Πιστεύω με 1500 ευρώ σύνολο θα το έχω φτιάξει όλο. 300 ευρώ είναι η κυλοδοκή μαζί με τα μικρά. 150 ευρώ πήρα το τη ρόδα του Opel μαζί με τους με τα αμορτισέρ. Ήταν πιο κοντό, το ηλεκτροκόλλησα και με ειδικό σίδερο, έτσι, σίδερο, βιομηχανικό σίδερο, δεν είναι σωλήνα του νερού, έτσι, μην μπερδεύομαστε. Αν προσέξετε, αν δείτε στο παλιό βίντεο που έχω ανεβάσει, θα δείτε τι ακριβώς σωλήνα είναι. Είναι περίπου 6 χιλιοστά πάχος, έτσι, είναι πολύ χοντρή σωλήνα. Μην κάνετε κανένα λάθος και βάλετε σωλήνα του νερού να ηλεκτροκολλήσετε για να απομακρύνετε το τέτοιο, γιατί κάποια μην θα κόψει, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σπορείο μας μία εβδομάδα μετά από το φύτεμα. Πάμε λίγο. Λοιπόν, το σπορείο μας είναι αυτό. Να δούμε μία εβδομάδα, ξαναλέω, μετά το φύτεμα πώς είναι. Για πάμε να δούμε. Πάμε. Ορίστε, δείτε. Έχουν φυτρώσει τα φυτά μας. Φασόλια. Κολοκυθάκια. Βλέπετε εδώ ένα μεγάλο το οποίο ανεβαίνει προς τα πάνω. Σιγά σιγά θα γίνει και η μεταφύτευση. Έτσι, δεν έχουν βγει ακόμα όλα. Είπαμε, είναι μία εβδομάδα. Εδώ έχουμε καλαμπόκι. Καλαμποκάκι, το οποίο βγαίνει και αυτό σιγά σιγά, το βλέπετε πως βγαίνει. Κλείνω, παιδιά, να μην χάσουμε τη θερμοκρασία, γιατί έχουμε
Συννεφιά, έχει βέβαια ζέστη, αλλά είναι συννεφιά εδώ και δεν θέλουν να χάσουν θερμοκρασία ούτε την υγρασία. Σε λίγο θα το ανοίξω να ποτίσω. Πάμε και να δούμε και το άλλο σπορείο πώς είναι. Λοιπόν, το άλλο σπορείο μας είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ, το δεύτερο σπορείο μας που έχουμε φτιάξει. Να το ανοίξουμε και αυτό να δείτε πώς είναι. Και αυτό βγαίνουν τα φυτά, βλέπετε. Σας είπα, αυτή είναι η διαφορά του σπορείου, να φυτεύεις μέσα στο σπορείο από το να φυτεύεις στην ύπαιθρο. Βλέπετε μία εβδομάδα μετά πώς έχουν βγει τα φυτά μας. Κοιτάξτε, αν ήταν στην ύπαιθρο, θα τα είχε σπάσει ο αέρας, δεν θα βγαίνανε, παιδιά, δεν θα βγαίνανε. Okay. Καλαμπόκι μπάμιες, έχουμε εδώ και κολοκυθάκια. Κολοκυθάκια, γλυκιά κολοκύθα, ξυλάγκουρο, νεράγκουρο. Έτσι, πάμε να δούμε και τα... Πάμε να δούμε και τα... Και τα πάμε να δούμε και τις πατάτες. Λοιπόν, μας. Εδώ παίζουμε τώρα με τις πατατούλες μας. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε φυτέψει στο κέντρο, στο λοφάκι επάνω τις πατάτες μας. Πάμε, ορίστε, με μία εβδομάδα μετά δείτε πως είναι οι πατατούλες. Έτσι έχουν ήδη αρχίζουν και έχουν βγει. Έτσι, σε τι κατάσταση είναι οι πατάτες. Έτσι, βγαίνουν σιγά σιγά. Δείτε, εδώ είμαστε. Και στην άλλη μεριά θα βάλουμε εκεί που θα δούμε τι θα βάλουμε. Εδώ στο υπόλοιπο που έχει που έχουμε εδώ θα βάλουμε κήπο. Έτσι. Λοιπόν, το σκηνή το βάζουμε για να σημαδεύουμε τις σειρές, για να μπορούμε να μην κάνουμε άλλων των αλών. Εδώ θα μπουν 4 λάστιχα, το οποίο ανά 30 πόντους θα είναι με σταγόνες, και θα βάλουμε οι μπάμιες θα μπουν καλαμπόκι και κάτι άλλο, θα δούμε τι θα βάλουμε. Είναι όλα φυτρωμένα στο σπορείο εκτός από ντομάτες. Εδώ βέβαια φυτεύουμε πρώτη φορά, έτσι, αλλά θέλει λίγο το χώμα κοπριά, λίγο το χώμα ώστε να φτιάξει λίγο. Εντάξει, πρώτη φορά φυτεύουμε, κάποια στιγμή θα δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ από το δάσος θα βρούμε φύλλα, το οποίο έχουν γίνει κοπριά, για να τα βάλουμε κάτω για να ελαφρύνει το χώμα λίγο και θα το σκάψουμε ξανά. Έτσι. Αυτό ήταν που σας έλεγα, όταν δεν είστε μέσα σε πόλη, απλά είστε έξω από την πόλη, ότι έχετε τη δυνατότητα να κάνετε τα πάντα. Εδώ μας έσπασε και το τέτοιο. Είχαμε θέμα με τη μηχανή μας, με το λουρί. Θα το φτιάξουμε και αυτό. Κρεμμύδια. Λοιπόν, από τη φύση έχουμε πάρει αυτά εδώ, τους στήλους. Είναι χαρουπιά και είναι περίπου 3 μέτρα ο καθένας. Έτσι. Το οποίο, να δούμε και τι έχουμε φτιάξει εδώ. Είναι το σημείο, ο κανονικός κήπος είναι αυτός εδώ. Έτσι, ο οποίος εδώ θα βάλουμε τις ντοματούλες μας και τα κολοκυθάκια μας. Έτσι, αυτός είναι ο κανονικός κήπος. Οκ, okay, λοιπόν. Λοιπόν, πάμε κοντά να δούμε. Να σας δείξω. Η στήλη από το δάσος που έχουμε βρει και το έχουμε φτιάξει για να ανεβαίνουν τα φασόλια πάνω, είναι αυτή, είναι πολύ μεγάλη. 5 μέτρα. Έτσι. Βλέπετε πόσο ύψος έχει, δεν φτάνεις, έτσι. Το οποίο βάζουμε καλάμια μετά και κάνουμε σειρές και φυτεύουμε τα κολοκυθάκια μας εδώ. Η απόσταση από το ένα από το άλλο, το ένα η μία σειρά από την άλλη, πρέπει να είναι τουλάχιστον 1,5 μέτρο, ώστε να μπορούμε να το ψικάζουμε και να μην έχουμε πρόβλημα να μπαίνει και καθαρός αέρας μέσα και ήλιος για να αναπτύσσονται τα φυτά. Έτσι. Εδώ κάτω φτιάχνουμε το μικρό αυλάκι, ένα μικρό αυλάκι, το οποίο ανά 15 πόντους, ανά 20 πόντους θα φυτέψουμε, θα δούμε, αυτό δεν το λέμε ακόμα, θα φυτέψουμε τα φασόλια μας, και το οποίο θα τοποθετηθούν και θα βγουν πάνω στα καλάμια.
Έτσι, το οποίο θα ποτίζεται αυτόματα, θα σας δείξουμε σε λίγο και ένα ρολόι που έχουμε εδώ, το αυτόματο όταν λείπουμε κάποια στιγμή και δεν είμαστε εδώ, για να ανοίγει αυτόματα και να κλείνει αυτόματα. Έτσι, να έχει και γινάρες. Εδώ η μηχανή που σκάβουμε μας έχει πάθει ζημιά, τώρα σε 10 μέρες θα είναι φτιαγμένη, θα τη φτιάξουμε. Λοιπόν, βλέπετε, μία σειρά, δύο σειρές μπροστά, φυτεύουμε. Εδώ ξανά σειρά φυτεύουμε και εδώ ξανά σειρά φυτεύουμε, η οποία σειρά βέβαια να πούμε ότι η σειρά αυτή θα συνεχίσει μέχρι εδώ πέρα, έτσι. Θα βάλει τουλάχιστον 200, ξέρω εγώ, 200 με 300 φυτά φασόλια. Από εκεί και πέρα μετά εδώ πάμε ντομάτες, θα βάλουμε ντομάτες, θα γυρίσουμε βίντεο, θα δείτε σιγά σιγά. Εδώ θα βάλουμε κολοκυθάκια. Πάμε να σας δείξω λίγο και το μηχάνημα το οποίο έχουμε. Εδώ τζαμπέ, καλάμια τζάμπα, τα ξύλα τζάμπα από το δάσος. Κομμένα, περισσεύουν βέβαια πάνω. Αλλά εντάξει, μια χαρά θα είναι, αυτό θα το έχουμε για χρόνια. Αυτό εδώ. Περισσεύουν από πάνω, δεν πειράζει, θα έχω δέσει εδώ με σκηνή. Το αυτό που θα κάνω κάθε το χρόνο δηλαδή, που θα τελειώσουν, θα βγάλω μόνο τα καλάμια και θα σκάψω μετά με τη μηχανή πάλι γύρω γύρω για τα χόρτα να φτιαχτούν τα χόρτα, να φτιαχτεί το χωράφι. Αλλά αυτά εδώ οι στήλοι μεγάλοι δεν θα ξαναβγούνε, θα είναι μόνιμα εκεί. Ούτως ή άλλως το σημείο που πατεί μόνο είναι 1, 2, 3, 4. Πατεί αυτό που θα βγει μόνο το καλάμι. Το καλάμι δηλαδή θα βγει, που θα φυλάζω και κάθε χρόνο θα βάνω τα καλά, αν τα καταφέρουν και βάλουν τα καλά και δεν έχουν σαπηθεί ακόμα. Πάμε να σας δείξω το ρολόι το οποίο ποτίζει. Εδώ έχουμε μία στέρνα η οποία βάζει 4-5 τόνους μέσα. Την έχουμε για ασφάλεια κάποια στιγμή όταν μας κοπεί το ρεύμα. Όταν κάποια στιγμή μας... τι λέω. Όταν κάποια στιγμή δεν έχουμε νερό, έχουμε μέσα εδώ. Έχουμε μέσα εδώ νερό και ποτίζουμε, γιατί φανταστείτε 400 φυτά και κάποια στιγμή να γίνει καμία στραβή, δεν το έχουμε γεμίσει ακόμα, καμία στραβή, έχουμε περάσει μονωτικό μέσα γιατί έχανε και έχουμε περάσει μέσα μονωτικό ταράτσας εδώ πέρα και το προστατεύουμε για να μην χάνει το νερό, θέλει λίγο βάψιμο κιόλας και ξανά άλλη μια φορά άλλη μια στρώση μονωτικό ταράτσα, αλλά δεν προλαβαίνουμε το κάνουμε και σαν έχετε κάτι το οποίο τρέχει το νερό και έχετε πρόβλημα, περνάτε μονωτικό ταράτσας, μιλάμε για τσιμέντο, έτσι, μονωτικό ταράτσας εσωτερικά και είναι μια χαρά. Εδώ θα βάλουμε ψαράκι και είναι μια χαρά η στέρνα. Λοιπόν, πέρα από αυτό, επειδή είναι λίγο φασαρία ο κήπος, έτσι, εγώ θα σας πρότεινα να βάλετε ένα ρολόι. Τι σημαίνει το ρολόι? Το ρολόι είναι αυτό εδώ, παιδιά. Το βάζουμε αυτό εδώ. Έχουμε και σαλιγκάρια. Να, έχουμε και σαλιγκάρια εδώ. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτό είναι ένα ρολόι το οποίο με το που ανοίξουμε, αν το πατήσουμε τώρα να δούμε, ο διακόπτης είναι κλειστός βέβαια. Αν ανοίξουμε το διακόπτη αυτό, να δούμε. Αχ! Καλά. Και πατήσουμε αυτό. Λοιπόν, βλέπετε τώρα ότι δείχνει την ώρα. Δεν ξέρω αν θέλει φτιάξιμο η ώρα ή δείχνει την παλιά, την περισσινή. Έτσι, αν πατήσουμε αυτό το διακόπτη, αυτό εδώ, βλέπετε, ή όχι, κάτι δεν μας πάει καλά, δεν ξέρω τι, θα το δούμε και αυτό. Α, είναι κλειστό από τη δεξαμενή, από πάνω είναι κλειστό. Τα έχουμε κλείσει αυτά για λόγους ασφαλείας. Αν πατούσαμε λοιπόν και ήταν ανοιχτό από τη δεξαμενή και πατούσαμε το διακόπτη, θα τρέχει νερό. Αυτό, παιδιά, το κάνουμε για τον κήπο εδώ, όταν κάποια στιγμή σας ξαναλέω βάλετε και εσείς κήπο. Έτσι, είναι προτιμότερο να ανοίγετε με αυτόματο και να κλείνετε, που όταν θέλετε να πάτε κάτι να μην έχετε την αγωνία του κήπου, το πως θα πάει και πως δεν θα πάει. Έτσι, οι σωστές δουλειές γίνονται από την αρχή. Έτσι, γιατί και εγώ είχα ξεκινήσει εδώ προπέρυσι στο κομμάτι αυτό που βάζω, για το βάνω 3-4 χρόνια, το κάτω είναι καινούριο. Είχα ξεκινήσει εδώ προπέρυσι χωρίς να βάλω λάστιχα και καλά θα τα πότιζα με το λάστιχο, εννοώ από τη βρύση, έτσι, και όχι θα βάλω λάστιχα τα οποία να ποτίζονται αυτόματα. Παιδιά, πάνω σε μία εβδομάδα δεν παλεύετε.
Δεν παλεύετε, δεν παλεύετε, πολύ κούραση, πολύ άγχος, ποτιστήκαν τα δέντρα, τα φυτά δεν ποτιστήκανε, φυσάει ο αέρας, ξέρανε το χώμα και ξαναπότιζε και ξανά και ξανά. Πω πω, μεγάλο, μεγάλο πράγμα, όχι, μακριά από αυτά. Είναι προτιμότερο λοιπόν να βάλετε ένα λάστιχο, με λάστιχα με σταγόνες και να ποτίζονται, να ανοίγετε από μία βάνα το νερό, να τα ποτίζετε όλα αυτόματα και να μην κάθεστε με το λάστιχο. Δηλαδή, αν εσείς δεν θέλετε να επενδύσετε, να πάρετε τέτοια πράγματα, κάποια στιγμή θα το μετανιώσετε, γιατί δεν θα μπορείτε, δεν θα αντέξετε να το κάνετε. Δεν θα αντέξετε να το κάνετε, γιατί είναι πολύ φασαρία. Σας είπα και εγώ, έκανα δοκιμή για να το κάνω, αλλά δεν παλεύετε. Δεν παλεύετε. Απάνω στη βδομάδα το μετάνιωσα, έβαλα τα λάστιχα μετά πάλι. Άσε που είχα τα φυτά ήδη φυτεμένα και είχα θέμα και δεν ήξερα πού να ανοίγω τις τρύπες. Έτσι, αλλά είναι προτιμότερο τώρα από την αρχή που κάνετε κάτι να τα κάνετε σωστά. Νομίζω ότι δεν έχω να πούμε κάτι. Αυτά ήταν για τώρα. Αν έχω κάποιο βίντεο που με ρωτάτε μέσα, θα το ανεβάσω, παιδιά. Λοιπόν, σας εύχομαι να είστε καλά και καλό βράδυ, καλό υπόλοιπο και καλό Πάσχα. Πιστεύω να το ξαναπούμε πάλι. Καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Γεια σας.